Φίλοι μου, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Έτσι, σιγά σιγά οδεύουμε προς το τέλος και του Νοέμβρη. Τα Χριστούγεννα έρχονται. Έχει 22 βαθμούς έξω, 23, 24. Όχι, βρε, τι 22, έχει κρύο, λίγο κρύο. 18, Έχει, έπεσε 18. έχει. Οπότε μην είσαι κι εσύ έτσι. Λοιπόν, σήμερα έχουμε την τεράστια χαρά να έχουμε μαζί μας τον φίλο τον Αθανάση τον Γιαλκοβανίδη, ο οποίος δεν είναι οδοντίατρος, αλλά έχει να μας πει πράγματα τα οποία είναι εξαιρετικά σημαντικά και πάρα πολύ χρήσιμα. Και επικαιροποιημένα. Και επικαιροποιημένα, ναι. Πρόσφατα προέκυψε τέλος πάντων άνοιξε η νομοθεσία για το πρωτοξίδιο. Έτσι όπως το είπες, σαν το άνοιξε το τριώδη. Συγγνώμη. Ναι, παρακαλώ, ζητάω συγγνώμη. Ναι. Τέλος πάντων, βγήκε το ΦΕΚ βασικά για το πρωτοξίδιο του αζότου, έτσι, για τη χρήση του πρωτοξιδίου του αζότου στο οδοντιατρίο. Και σήμερα ο Θανάσης είναι εδώ για να μας ενημερώσει για τα πάντα. Θανάση, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι εδώ μαζί μας να μας διαφωτίσεις για αυτό το πολύ σημαντικό θέμα. Η αλήθεια είναι ότι η μέθη, τέλος πάντων, μέσω του πρωτοξιδίου του αζότου είναι κάτι που είναι αρκετά χρήσιμο σε πολλά επίπεδα στην οδοντιατρική. Έτσι, ειδικά σε αγγλοσαξονικές χώρες είναι πολύ χρήσιμο. Χρησιμοποιείται πάρα πολύ και γενικά το βοηθάει πάρα πολύ, ειδικά παιδιά και έτσι επεμβατικές διαδικασίες. Οπότε... φοβικούς ασθενείς, θυμάμαι η μητέρα μου. Ναι, φοβικούς, ναι. Επειδή είχε πρωτοξίδιο του αζότου και δεν μπορούσε να πάει. Ναι. Ήταν πολύ φοβική. Ισχύει. Ο μόνος τρόπος. Οπότε σταματάω να μιλάω, γιατί δεν μπορώ να μιλάω για πολλή ώρα ακόμα. Θανάση, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το μικρόφωνο σε σένα. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για το κάλεσμα και για τη διοργάνωση αυτού του web. Είμαι ο Γιαλκοβανίδης ο Θανάσιος, για όσους δεν με γνωρίζουν. Η παρουσία έχει διάρκεια κάπου 30 με 40 λεπτά, για να έχουμε και χρόνο μετά για ερωτήσεις και σε απορίες. Όποιες απορίες έχετε και προκύψουν με παρουσίαση θα απαντηθούν στο τέλος. Σήμερα αποκαλύπτουμε κάποιες αλήθειες για την οδοντιατρική καταστολή με πρωτοξίδιο του αζότου και τον εξοπλισμό χρήσης, για να γνωρίζετε καλύτερα και να επιλέξετε πιο σωστά εφόσον βάλετε τη συγκεκριμένη υπηρεσία στο ιατρείο σας. Θα πάρω από την πρόταση που αναφέρθηκε ο Ανδρέας πριν λίγο, ότι στο εξωτερικό η χρήση είναι πολύ περισσότερο διαδεδομένη για τα μικρά παιδιά. Εγώ δεν θα σας πω για τα μικρά παιδιά μόνο. Ναι, είναι πάρα πολύ ένα μεγάλο όπλο στους παιδοδοντιάτρους για τη διαχείριση των μικρών παιδιών, αλλά είναι και για τους μεγάλους, για όλους αυτούς που φοβούνται να φτάσουν στην οδοντιατρική καρέκλα σας. Γι' αυτό το αναφέρω και σαν υπηρεσία, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι μεγάλο το ποσοστό, όπως θα δούμε και στη συνέχεια. Μάιος του 2023, ξεκινώντας το δικό μας ταξίδι με το πρωτοξίδιο του αζότου και η δική μας εκπαίδευση για να μπορούμε να παρέχουμε ό,τι καλύτερο ως συνεργάτες της Baltus Edestion, υποστηρίζοντας πάντα εσάς σε όλη τη νέα διαδρομή που ανοίγει μπροστά σας, οικογενειακές επιχειρήσεις με brand name τα ονόματά τους και η Baltus και η Yalco, βασικό στοιχείο, τα άτομα που τις τελεχώνουν και για τους πελάτες τους να λειτουργούν για το καλύτερο αποτέλεσμα για όλους, όπως πρέπει σε κάθε οικογένεια, έτσι κι αλλιώς. Η ιστορία της Baltus ξεκινάει αρχές του 90, αρχική της δράση, τα συστήματα ιατρικών αερίων και οι εγκαταστάσεις σε κλινικές και νοσοκομεία για τα ιατρικά αέρια. Από το 2000 παράλληλα ξεκίνησαν ως αντιπρόσωποι σε μίκτες συσκευές. Εγώ τους λέω μίκτες γιατί είναι ένα μίκτης στην ουσία είναι. Θα το δούμε και πιο κάτω. Σε συσκευές πρωτοξίδιου του αζότου για τη Γερμανία. Έχοντας όμως την εξειδίκευση με τα συστήματα των ιατρικών αερίων, δεν άρχισαν να διαπιστώσουν ελλείψεις και προβλήματα που υπήρχαν, με αποτέλεσμα να προχωρήσουν στην κατασκευή δικών τους συστημάτων, δημιουργώντας το δικό τους brand name και τα δικά τους συστήματα και προϊόντα, κατακτώντας έτσι την παγκόσμια αγορά με την καινοτομία και την ποιότητα, ως γερμανική εταιρεία κατασκευαστική. Εξειδικεύοντας κιόλας μοναδικά προϊόντα για την ειδικότητα της οδοντιατρικής, τα οποία προσφέρουν περισσότερη ασφάλεια και άνεση για την καθημερινή τους χρήση. Σε καθημερινή χρήση, συγγνώμη. Σήμερα, μετά από 30 έτη, η Baltus Edestion, ολοκληρώνοντας υπηρεσίες προς τους πελάτες της, είναι η μόνη κατασκευαστική γερμανική εταιρεία στα συστήματα πρωτοξίδιου του αζότου. Όραμα και αποστολή, πιο ήρεμα και αποδοτικά τα ραντεβού, τα δικά σας, με τους ασθενείς σας, και τέρμα στο άγχος και τις αϊπνίες των ασθενών σας, είτε μικρούς είτε μεγάλους. Ιστορία του πρωτοξίδιου του αζότου.
Εδώ έχουμε τους δύο πρώτους κυρίους, οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για την ανακάλυψη του πρωτοξείδιου του αζότου. 1772 ο πρώτος πειραματιζόμενος, απομονώνοντας και ανακαλύπτοντας, έφτασε σε μία μορφή και μία χημική ένωση. Συνεχίζοντας ο δεύτερος, 1799, πειραματιζόμενος και πάλι, ανακάλυψε τις εφορικές συνέπειές του. Προς το 18ο αιώνα, η χρήση της εποχής ήταν σε πάρτι εύπορων οικογενειών και σε θεατρικές παραστάσεις, για τις εφορικές του πάντα ιδιότητες. Και ο πρώτος που ανακάλυψε την αναλγητική αναισθητική ιδιότητά του ήταν οδοντίατρος και θεωρείται πλέον ο πατέρας της αναισθησίας. Δυστυχώς όλη η αναγνώριση ήρθε μετά το θάνατο. Υπάρχουν διάφορες εκδοχές για την ιστορία που μπορείτε να βρείτε και στο ίντερνετ. Αυτό που επικρατεί είναι ότι σε μία επίδειξη, σε μία εξαγωγή, ο ασθενής έβηξε, εκεί τον τρόπιασαν οι υπόλοιποι, με αποτέλεσμα της συμπεριφοράς του εκ των μετέπειτα να καταλήξει στη φυλακή, όπου και αυτοκτόνησε. Πρωτοξείδιο του αζότου, κύρια χαρακτηριστικά του, είναι αέριο, άχρωμο, άοσμο, πιο βαρύ από τον αέρα, ηρεμιστικό, αναλγητικό, αγχολητικό. 20% ποσοστό πρωτοξείδιο του αζότου σε ένα μείκτη, το οποίο αυτομάτως παρέχει και 80% οξυγόνο, ισοδυναμεί με 15 mg μορφίνης. Συναίσθηση. 10 λόγοι για τη χρήση του πρωτοξείδιου του αζότου. Είναι αποδεδειγμένη μέθοδος αντιμετώπιση άγχους και φόβου. Μειώνει τον ουδό του πόνου. Δεν είναι ότι σταματάει τον πόνο. Χρησιμοποιείται πάνω από 160 χρόνια. Είναι από τα καλύτερα μελετημένα αέρια. Ήπια μέθοδος για τον ασθενή. Αποδοτική και αποτελεσματική. Έχει πάρα πολύ μεγάλη αποδοχή από τους ασθενείς. Οι επιπλοκές είναι αδύνατες ή εξαλείφονται. Σύντομη προετοιμασία και ασφαλή παρακολούθηση από τον εκπαιδευμένο οδοντίατρο και βοηθό του. Οικονομική χρήση του εξοπλισμού και είναι σε καθημερινή χρήση για θεραπείες Αμερική, Αγγλία, Σκανδιναβία και Ολλανδία και σε άλλες χώρες. Πλεονεκτήματα του οδοντιάτρου. Εξατομικευμένη δοσολογία. Εσείς ρυθμίζετε. Χωρίς άγχος, καλύτερη συγκέντρωση. Από τη στιγμή που δεν θα έχει ο ασθενής σας, δεν έχετε κι εσείς. Γρήγορη διάχυση στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Αποτελεσματική ροή εργασίας και αύξηση της παραγωγικότητάς σας από το να καθυστερείτε τα ραντεβού. Ελαχιστοποιείτε το χρόνο εργασίας. Καταστολή αποτελεσματική και χωρίς αναισθησία. Μπορεί να κάνετε κάποιες εργασίες και χωρίς να κάνετε την ένεση. Σχεδόν χωρίς επιπλοκές. Σχεδόν κανένας κίνδυνος. Ελάχιστες παρενέργειες. Αύξηση επιτυχίας στη θεραπεία. Και περισσότερο κέρδος στο ιατρείο. Όσο πιο γρήγορα τελειώνουν τα ραντεβού μας, μπορούμε να κάνουμε και άλλα ραντεβού. Αυτό είναι μια μεγάλη κουβέντα και είμαστε και πιο ήρεμοι. Πλεονεκτήματα για τους ασθενείς. Μείωση του ανακλαστικού. Αίσθημα χαλάρωσης. Απαλή αποτελεσματική καταστολή αναλγησία. Μείωση της αίσθησης του χρόνου. Με την παροχή του πρωτοξείδιου του αζότου και προσωπική εμπειρία είναι ότι μπορεί να ήμουν για μισή ώρα στην οδοντιατρική καρέκλα και να νόμιζα μετά ότι ήταν για ένα δεκάλεπτο όλο αυτό, 5 με 10 λεπτά. Αυτό εννοούμε μείωση της αίσθησης του χρόνου στον ασθενή. Εντυπωσιακή μέθοδος για το άγχος, μείωση του άγχους. Δεν χρειάζεται συνοδός, κανένα πρόβλημα στην οδήγηση, μειώνει το μυϊκό πόνο, φθηνό σε σύγκριση με τη γενική αναισθησία, πιο ασφαλές από τη γενική αναισθησία. Μεγαλύτερη φόβη του ανθρώπου. Τέταρτη θέση, να πάρουμε, όχι, συγγνώμη, να πάρουμε το λέιζερ. Στην τέταρτη θέση είναι ο οδοντίατρος. Αποτέλεσμα ευρωπαϊκής μελέτης δείχνει ότι ο οδοντιατρικός φόβος κατέχει την τέταρτη θέση και συνδέεται πιο έντονα με την παρεμβατική επανεμφάνισή του από οποιοδήποτε άλλο φόβο. Κάποιοι λόγοι για τους οποίους οι ασθενείς σας φοβούνται είναι ο φόβος του πόνου, τα αιχμηρά αντικείμενα,
οι ενέσεις, ο οδοντιατρικός εξοπλισμός, η απώλεια του ελέγχου, αρνητική προηγούμενη εμπειρία που μπορεί να υπάρχει, κακή παιδική εμπειρία, ντροπή, ήχοι και μυρωδιές. Και ο φόβος για το άγνωστο, που δεν ξέρουμε τι θα συμβεί. Βασικοί παράγοντες που λειτουργούν εναντίον σας και ένας επαναλαμβανόμενος κύκλος του ασθενή, όπου τον απομακρύνει συνέχεια από την οδοντιατρική καρέκλα. Οι άνθρωποι μισούν να πηγαίνουν στον οδοντίατρο. Αυτό δυστυχώς είναι απλά ένα γεγονός. Η επίσκεψη στον οδοντίατρο σχετίζεται με πόνο, δυσφορία και άγχος, προηγούμενες κακές ή τραυματικές εμπειρίες, νευρικοί ασθενείς, φοβικοί και καθόλου ηρεμοί που δυσκολεύουν τη δουλειά σας. Το αποτέλεσμα είναι η δουλειά σας να γίνεται πιο δύσκολη, να διαρκούν περισσότερο τα ραντεβού σας και αντιμετωπίζετε περισσότερο άγχος και εσείς. Μια κακή εμπειρία για τον ασθενή ενισχύει τον ατελείωτο κύκλο και τον απομακρύνει από μελλοντικές επισκέψεις. Εδώ έχουμε τον οδοντιατρικό φόβο, όπου έχουμε την καθυστερημένη επίσκεψη, αυξάνονται τα οδοντιατρικά προβλήματα και καταλήγεται δυστυχώς σε μια θεραπεία με βάση πάντα τα συμπτώματα. Στην ουσία 0 πρόληψη, όλο αυτό από το φόβο του ανθρώπου. Σπάστε τον κύκλο, βοηθήστε τους ασθενείς σας προσθέτοντας το πρωτοξίδιο του αζότου στο ιατρείο σας ως μια νέα υπηρεσία που μπορείτε να παρέχετε, αυξάνοντας και τα κέρδη σας κιόλας. Είναι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό που αγγίζει και το 60% του πληθυσμού παγκοσμίως, οι οποίοι φοβούνται για διάφορους φόβους που έχουν, που προαναφέραμε, να έρθουν στην οδοντιατρική καρέκλα. Βασικά κριτήρια για να διαλέξουμε συστήματα πρωτοξίδιου του αζότου, εγώ αν ήμουν στη θέση σας, από τη στιγμή που γνωρίζω σε αυτά, το σύστημα που θα διαλέξουμε θα πρέπει να έχει τη μεγαλύτερη χωρητικότητα σε φιάλι. Μεγαλύτερο διάρκεια χρήσης, χωρίς να χρειάζεται να αλλάζουμε φιάλες. Να λειτουργεί με διπλές ειρηνικές μάσκες είναι κάτι το οποίο υπάρχει και στην νομοθεσία, υπάρχει σε σύσταση από το εξωτερικό για την οδοντιατρική καταστολή, η διπλή ειρηνική μάσκα, την οποία θα το εξηγήσουμε και πιο κάτω. Να περιλαμβάνει διπλού σωλήνα καλύτερα scavenger system για την καλύτερη απόδοση της καταστολής και την καλύτερη υγιεινή του χώρου. Όλα αυτά θα αναφερθούμε τι είναι οι μάσκες, τι είναι τα scavenger system, για τους μίκτες θα τα δούμε. Ο μίκτης να διαθέτει αντάπτορες σύνδεσης για τις φιάλες αερίων θηλυκών κλίστρων, τα οποία προβλέπονται από την ελληνική νομοθεσία για τα ιατρικά αέρια. Αυτό είναι μια μεγάλη κουβέντα. Στην αγορά υπάρχουν και τα Pin-Index και τα θηλυκά κλίστρα. Καλό είναι να υπάρχουν τα θηλυκά κλίστρα, γιατί αυτά εγγύονται στην νομοθεσία της Ελλάδος σε θέμα της φιαλές των ιατρικών αερίων, πρωτοξίδιο του αζότου και οξυγόνο, και η κατασκευαστική, η εταιρεία παραγωγής, μία από αυτές που υπάρχουν στη χώρα μας, η Linde, φέρει πιστοποιημένα κλίστρα έτσι κι αλλιώς για να ξαναγεμίσουν τις φιάλες μόνο στα θηλυκά. Συστήματα πρωτοξίδιου του αζότου. Λοιπόν, συγγνώμη. Εδώ έχουμε μία εικόνα που βλέπουμε αριστερά τις τροχύλατες κρεμάστρες που λέω εγώ, με το μίκτη στην κορυφή βιδωμένο αυτής της κρεμάστρας. Είναι ένα mobile stand, το οποίο έχει χωρητικότητα 2 ή 4 φιαλών. Οι φιάλες που έχει αυτό το σύστημα είναι των 3 ή των 5 λίτρων. Δεν μπορεί να πάρει μεγαλύτερη. Όπως προαναφέραμε, σημαντικό είναι η συνεχιζόμενη εργασία. Συγγνώμη, οπότε εδώ αυτό που μπορούμε να έχουμε 4 φιάλες 5 λίτρες, θεωρητικά έχουμε 10 και 10, 20 λίτρα επάνω. Απλά να γνωρίζετε ότι για τη χρήση μίας φιάλης πρωτοξίδιου του αζότου χρειαζόμαστε 2 φιάλες οξυγόνου. Οπότε και 4 να έχετε σε αυτό το σύστημα, αναγκαστικά θα πρέπει να έχετε κάπου άλλες 2 οξυγόνου για να μπορείτε να καλύψετε τις 2 πρωτοξίδιο που είναι πάνω.
Στη μέση βλέπουμε τροχήλατες μονάδες, είτε από ξύλο, είτε από μέταλλο, είτε από πλαστικό, υπάρχουν στο εμπόριο και τα τρία, όπου αυτές περιέχουν στο εσωτερικό τους, θα πάρω, συγγνώμη, δείκτης laser, θα βγούμε και στην άλλη οθόνη, καλύτερα, το κατάφερα. Οπότε εδώ έχουμε τις τροχήλατες μονάδες, 1, 2, που περιέχουν εσωτερικά τις φιάλες και τις βλέπουμε στην άκρη δεξιά οι φιάλες μέσα. Ως συνήθως, οι τροχήλατες μονάδες κλειστές έχουν χωρητικότητα 5 λίτρων πρωτοξείδιο του αζότου και 5 λίτρων οξυγόνου ή 10 και 10 αντίστοιχα. Σίγουρα αυτό που θα διαλέξετε να έχετε σε φιάλες θα είναι δεκάρες, γιατί έχουν την περισσότερη διάρκεια χρήσης και δεν σταματάτε την εργασία σας στην ουσία. Και εδώ βλέπουμε ένα επιτύχιο σύστημα με τον μπράτσο, κάτι το οποίο απλά το έχω σαν αναφορά στην παρουσίαση. Συγγνώμη, να κλείσω ένα παράθυρο που μου άνοιξε. Για να υπάρχει και αυτό, η νομοθεσία μιλάει ξεκάθαρα για τροχήλατες μονάδες, οπότε ακόμα τα σταθερά συστήματα τα ξεχνάμε. Θέλω να πιστεύω ότι στα επόμενα χρόνια θα μας δοθεί η δυνατότητα και για κάτι σταθερό. Αρχικά ξεκινάμε με τροχήλατες. Μία συσκευή, όπως προανέφερα, να ξέρετε ότι αυτό που είπα, ότι οι συσκευές, ότι μάλλον οι φιάλες, μία πρωτοξείδιο του αζότου χρειάζεται 2 οξυγόνο, ό,τι μέγεθος και να είναι, είτε 5 είτε 10, θέλετε να έχετε backup μία οξυγόνο, γιατί το οξυγόνο, ξεκινάμε την παροχή με οξυγόνο, την καταστολή, τελειώνουμε με οξυγόνο, οπότε το οξυγόνο είναι που καταναλώνεται περισσότερο και πιο πολύ σε μία συνεδρία. Ψηφιακό ή αναλογικό μείκτη. Η επιλογή είναι καθαρά του πελάτη, θα έλεγα, δική σας. Οι ψηφιακοί μείκτες έχουν περισσότερες δυνατότητες στη λειτουργία και τη χρήση τους. Ο ψηφιακός μπορεί να αποθηκεύσει π.χ. τα στοιχεία, θα το δούμε και όλα, στα έχω αναλυτικά, σαν τεχνικά χαρακτηριστικά, τα στοιχεία καταστολής, τα οποία θα πρέπει να κρατάτε ως αρχείο. Να ξέρετε ότι σε κάθε ασθενή υπάρχει έγγραφα πριν την καταστολή, σαν ιστορικό, που θα πρέπει να πάρετε από τον ασθενή σας και θα πρέπει να κρατήσετε και σαν αρχείο την καταστολή, τα ποσοστά και ό,τι αυτά που έχετε κάνει με τον ασθενή. Ο ψηφιακός επίσης μπορεί να κάνει κάποια τεστ λειτουργίας με την έναρξή του και ελέγχου στην καθημερινή του λειτουργία από μόνος του. Αφού είναι ψηφιακός, είναι ένας μικρός υπολογιστής, οπότε δίνονται πολύ περισσότερες δυνατότητες από τον κατασκευαστή και αναλόγως στον κατασκευαστή. Σημαντικό για τους μείκτες, είτε ψηφιακό είτε αναλογικό, είναι το ποσοστό ροή σε λίτρα ανά λεπτό του όγκου στο μείγμα των αερίων που μπορεί να φτάσει. Είναι σημαντικό γιατί, όπως αναφέραμε, τα πλεονεκτήματα ότι δρά άμεσα στο κεντρικό νευρικό σύστημα είναι ότι όσο πιο μεγαλύτερη η μάζα του όγκου του μείγματος αερίων μπορεί να ταπεξέλθει το μηχάνημα, τόσο πιο γρήγορα θα έρθετε στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Ποιότητα κατασκευής των υλικών. Καλό θα είναι να αποφύγουμε πολλά πλαστικά, διάφορα τα οποία χαλάνε και με την καθημερινή καθαριότητα. Χρειάζεται υγιεινή. Χρειάζεται να έχουμε πρώτα απ' όλα άψογη υγιεινή στο μηχάνημα και στα εξαρτήματα του μηχανήματος. Οπότε πρέπει να έχουμε καλής ποιότητας υλικά για να μην έχουμε πολύ γρήγορα φθορές, κάτι το οποίο θα μεγαλώσει το κόστος συντήρησης και του σέρβις και των ανταλλακτικών του. Εδώ βλέπουμε, να ξαναπάρουμε λίγο το laser, συγγνώμη, θα κάνετε υπομονή, είμαι ανάμεσα σε 2 οθόνες. Εδώ βλέπετε, είναι ο ασκός που φέρει η τροχήλατη μονάδα. Αυτή εδώ είναι η βαλβίδα που συνδέεται ο σάκος αναπνοής και το scavenger system. Το scavenger system είναι στην ουσία οι σωλήνες που φέρνουν και απομακρύνουν το εισπνεόμενο μείγμα αερίων στη μάσκα και μέσω της μάσκας γίνεται η απομάκρυση. Στο scavenger system επάνω υπάρχει
Μία σύνδεση δεν το βλέπουμε εδώ, θα το δούμε πιο κάτω, το οποίο είναι η βαλβίδα ελέγχου ροής. Θα τα δούμε όλα αυτά τι είναι. Και εδώ δεξιά βλέπουμε, αριστερά είναι ο ψηφιακός, αριστερά είναι ο αναλογικός. Πάλι με την ίδια σύνδεση, στη βαλβίδα επάνω στον αναλογικό, τα κουμπιά όλα που μπορείτε να λειτουργήσετε το μίκτη σας. Βασικά τεχνικά χαρακτηριστικά και διαφορές ψηφιακού με αναλογικού. Αυτά έτσι που ψιλοαναφέραμε. Ας πούμε, με μαύρα γράμματα έχω κάτι που είναι στάνταρ. Ας πούμε, η ανώτερη δοσολογία του πρωτοξείδου του αζότου θα τη βρούμε στα συστήματα σε 50, 60 ή 70%. Αυτό έχει να κάνει με την νομοθεσία της κάθε χώρας, γι' αυτό βλέπετε τρεις διαφορετικές. Ο μίκτης έτσι κι αλλιώς έρχεται είτε σε 50, είτε σε 60, είτε σε 70. Στη χώρα μας έχει ψηφιστεί για 70%. Προσωπική μου άποψη, το θεωρώ σωστό από την άποψη ότι αν κάτσω στο δικό μου σωματότυπο που έχω κάνει χρήση πρωτοξείδου του αζότου στη Γερμανία και στο οδοντιατρίο, εμένα το πρωτοξείδιο του αζότου έδρασε σε μένα στο 55%. Οπότε εγώ πραγματικά με το 50% μπορεί να ήμουν στο όριο αν θα με πιάσει. Είναι όμως μια μεγάλη κουβέντα αυτή που εδώ έχουν να κάνουν οι εκπαιδευτές, όλοι αυτοί που νομοθετούν. Νίτρολοκ, παύση πρωτοξείδου του αζότου σε περίπτωση μη λειτουργίας του οξυγόνου. Είναι ένα χαρακτηριστικό που έτσι κι αλλιώς πρέπει να υπάρχει σε όλα τα συστήματα καταστολής από τη στιγμή που είναι πιστοποιημένα και εγκεκριμένα. Κουμπί έκπληξης οξυγόνου και πλήρες σύστημα ασφαλείας αυτόματης παροχής οξυγόνου. Υπάρχει ένα κουμπί, αν θα το δούμε, μάλλον αν μου επιτρέψετε, θα πάω λίγο πίσω. Μου είπαν ότι έχουμε χρόνο, εγώ το βιάζομαι για να μπορούμε να λύσουμε για πορείες. Είναι αυτό εδώ το στρογγυλό το κουμπί που έχω βάλει πάνω το λέιζερ. Αυτό το κουμπί σε κεντρικό σημείο, άμα το πατήσεις, κάνει αμέσως έκπληση οξυγόνου, κόβοντας το πρωτοξείδιο του αζότου. Και στο ψηφιακό είναι αυτό εδώ το κόκκινο το κουμπάκι. Όλοι οι μίκτες πρέπει να έχουν αυτό το κουμπί σε εμφανέστατο σημείο, πάρα πολύ εύκολο, γιατί ό,τι και να χρειαστεί να γίνει, να μπορείτε πατώντας το κουμπί έκπληση οξυγόνου, να κοπεί το πρωτοξείδιο του αζότου όπως είπαμε και να κάνετε παροχή καθαρού οξυγόνου στον ασθενή σας. Προειδοποιητικό σήμα ηχητικό όταν μία από τις φιάλες σας αδειάζει ή είναι άδεια. Βαλβίδα σύνδεσης για μάσκα έκτακτης ανάγκη οξυγόνου. Να έχουν πάνω μία βαλβίδα που μπορείτε να κουμπώσετε τη μάσκα έκτακτης ανάγκης οξυγόνου. Με κωδικοποίηση του τύπου του αερίου είναι τα συνδετικά με τις φιάλες και το μίκτη και ο μίκτης να είναι πάνω κωδικοποιημένα για το τύπο του αερίου για να μην γίνει λάθος. Έτσι κι αλλιώς λάθος δεν μπορεί να γίνει, αυτό που γνωρίζω εγώ, γιατί υπάρχει διαφορά στις διαστάσεις. Με τις βαλβίδες στις φιάλες οξυγόνου και πρωτοξίδιου δεν ταιριάζει το ένα στο άλλο, έχουν διαφορά στη διάσταση, οπότε το αντίστοιχο και στο μίκτη. Με πράσινο έχω βάλει τη μέγιστη συνολική παροχή. Μην βλέπετε τα ποσοστά που έχω εδώ, είναι τα ποσοστά από τους μίκτες Baltus Sedation, που είναι πάρα πολύ σημαντικό να παρατηρήσετε τη μέγιστη συνολική παροχή ροής που έχει. Κάποιοι δυστυχώς αγγίζουν τα 10 λίτρα το λεπτό. Είναι πάρα πολύ χαμηλό. Θα έχετε και καθυστέρηση και ταλαιπωρία προς τον ασθενή σας. Τα κόκκινα είναι οι δυνατότητες που έχει ένας ψηφιακός και τα πλεονεκτήματα, να το πούμε, και τα πλεονεκτήματα ενός αναλογικού. Ένα πλεονέκτημα που έχει ο αναλογικός είναι ότι είναι χωρίς τροφοδοτικό. Το ψηφιακό, από τη στιγμή που είναι ένας μικρός υπολογιστής, σίγουρα χρειάζεται ρεύμα. Θα κάνω μια παρένθεση να σας πω ότι αναλόγως το αν θα σας πούνε ή αν θα προσπαθήσουμε να σας πείσουμε κι εγώ στο μέλλον ότι και να σταματήσει το ρεύμα μπορείς να δουλέψει ακόμα μισή ώρα για μία ώρα. Το να υπάρχει πάνω ένα τύπου power bank στο σύστημα, στον εξοπλισμό καταστολής, δεν ξέρω κατά πόσο επιτρέπεται από την νομοθεσία. Δεν θέλω να το απαντήσω κιόλας, να σας πω την αλήθεια, να είμαι ειλικρινής μαζί σας, γιατί έχει να κάνει με την κάθε χώρα κατασκευής και το αν επιτρέπεται ή όχι να υπάρχει πάνω στο σύστημα
μία ακόμα έξτρα μπαταρία, το οποίο μπορεί να δημιουργήσει διάφορα. Τα νοσοκομεία και οι κλινικές έχουν γεννήτριες, οπότε όταν κοπεί το ρεύμα, αυτομάτως επανέρχεται μέσα σε δευτερόλεπτα με λεπτό. Στο ιατρείο δεν το έχουμε αυτό, αλλά άμα σταματήσει το ρεύμα, το μόνο πράγμα που μπορείτε να κάνετε, έτσι κι αλλιώς δεν μπορείτε ούτε να δουλέψετε με τον τροχό, ούτε να κάνετε κάτι επιπλέον, απλά να κλείσετε το μηχάνημά σας. Ο ασθενής θα συνεχίσει να αναπνέει από τη μάσκα. Η μάσκα έτσι κι αλλιώς έχει τη βαλβίδα, θα του βγάλετε σιγά σιγά τη μάσκα και μέσα σε λίγα λεπτά θα είναι μια χαρά. Τα ψηφιακά, πιο χρηστικό με πολλές δυνατότητες. Όπως είπαμε, αυτόματα ενημέρωση στοιχείων ασθενών και εξαγωγή δεδομένων. Σε αναλογικό θα πρέπει να κρατάτε με χαρτί και μολύβι, να συμπληρώνετε τα πάντα και να κρατάτε στα αρχεία σας. Να έχει μεγάλη χωρητικότητα στοιχείων ασθενών στη συσκευή, ούτε σε cloud ούτε κάπου αλλού για να έχετε έξτρα χρεώσεις. Τη δυνατότητα λήψης να γίνεται με ένα USB και να τα μεταφέρετε τα αρχεία σας όπου θέλετε σε ένα σκληρό στον υπολογιστή σας. Ως συνήθως υπάρχουν λειτουργίες αυτόματης απόρρευσης σε τυχόν λάθη, αυτόματη αυτοέλεγχη και μνήμη σφαλμάτων κάθε 24 ώρες που το ανοίγετε κάθε μέρα κάνει από μόνο του ένα self-test πριν μπει στη λειτουργία, ένα πρόσθετο τεστ ασφαλείας για τον αναπνευστικό σάκο και τις φιάλεις αερίων όταν ενεργοποιείται. Είναι κάτι το οποίο θα το ελέγχετε εσείς σε αναλογικό, όπως θα δούμε τώρα στη συνέχεια, στην επόμενη διαφάνεια, που έχουμε τους τεχνικούς ελέγχους. Ναι, πρέπει να υπάρχουν τεχνικοί ελέγχοι σε ένα σύστημα, σε ένα μίκτη, σε ένα σύστημα καταστολής και οι τεχνικοί ελέγχοι έχουν να κάνουν και με την καθημερινότητα που το βάζετε σε λειτουργία εσείς και με ένα μηνιαίο έλεγχο που λέμε εμείς και προτείνουμε από εσάς, το οποίο εκπαιδεύεστε γι' αυτό, και σε ένα ετήσιο έλεγχο, όπως θα δείτε παρακάτω και στην νομοθεσία, το οποίο θα πρέπει να το ελέγχει ένας πιστοποιημένος τεχνικός της κατασκευαστικής εταιρείας και να υπάρχει και ένα βιβλίο service κανονικά, για να είστε ασφαλείς εσείς. Πιο αναλυτικά, κάποια από αυτά είναι στον καθημερινό έλεγχο, με το άνοιγμα του εξοπλισμού και σίγουρα μία φορά το χρόνο, όπως αναφέραμε, από κάποιον πιστοποιημένο αντιπρόσωπο τεχνικό. Καθημερινός έλεγχος έχει να κάνει με τις βαλβίδες πίεσης του κυλίνδρου, την αναρρόφησή σας ότι δουλεύει, ότι δεν υπάρχουν διαρροές στο κύκλωμα. Δεν έχετε κάποια τρύπα στο scavenger system είτε στις μάσκες. Μηνιαίοι έλεγχοι είναι μηχανισμοί ασφαλείας ότι δουλεύουν. Δηλαδή ότι όντως δουλεύει το κουμπί που είπαμε για την έκπληξη οξυγόνου, δουλεύει κανονικά. Το βάζετε σε λειτουργία και βλέπετε ότι τα μανόμετρα, οι μειωτήρες πίεσης δουλεύουν, ανοίγουν, δεν έχουν κολλήσει. Η έκπληξη του οξυγόνου, όπως αναφέραμε, δουλεύει. Το σύστημα σωλήνα και αναπνευστικού σάκου, ότι όταν μπαίνει σε λειτουργία είναι φουσκωμένο, δεν είναι ξεφούσκωτο, οπότε δεν έχουμε διαρροές, δεν χάνει. Και ο ετήσιος έλεγχος από πιστοποιημένο πάροχο. Μιλάμε τόση ώρα για το σύστημα καθαρισμού. Το scavenger system αλλιώς, όπως το λέμε εδώ και 1,5 χρόνο και φαινόταν σαν να έχουμε έρθει από τον Άρη, με τις παρουσιάσεις που κάναμε προσωπικά πανελλαδικά, από τον Νοέμβριο του 2023, μιλάγαμε, ναι, προσπαθούσαμε να τα εξηγήσουμε γιατί ήταν κάτι που ερχόταν για να τους μείνει και για σε όλο τον κόσμο να μπορεί να κατανοήσει αυτό που θα δει, που έρχεται και να ξέρει τι να διαλέξει. Το σύστημα καθαρισμού είναι από τα πιο σημαντικά εξαρτήματα πάνω στο μίκτη. Είναι αυτό που διοχετεύει το αέριο στη μάσκα, φέρνει το μείγμα των αερίων και ταυτόχρονα απομακρύνει με την εκπνοή του ασθενή μέσω της οδοντιατρικής αναρρόφησης από το χώρο εκτός του χώρου εργασίας. Ως απόλυτος συνδυασμός είναι του διπλού σωλήνα scavenger system από την αρχή μέχρι το τέλος και σε συνδυασμό με τις διπλές ρινικές μάσκες που είναι για την ειδικότητα την οδοντιατρική, έτσι κι αλλιώς η σύσταση, έχετε την καλύτερη ασφάλεια και για τον ασθενή σας από την θέμα της καταστολής, της διαχείρισης καταστολής και την καλύτερη ασφάλεια της μόλυνσης του χώρου εργασίας. Δεν έχετε τόσο μόλυνση στο χώρο εργασίας. Δεν θα σας κουράσω από τα μέρη που αποτελείτε. Είναι όλα τα κομμάτια συνδεόμενα μεταξύ τους ως συνήθως για να διευκολυνθείτε στον κλιβανισμό. Ένα πάρα πολύ σημαντικό
μέρος που πρέπει να υπάρχει στο scavenger system είναι στην ουσία απαραίτητο και δεν υπάρχει scavenger system χωρίς αυτό, είναι το vacuum, συγγνώμη να πάρω λίγο, control block που το αναφέρουμε εμείς στην εταιρεία μας, είναι αυτό εδώ το κομμάτι και το οποίο έχει να κάνει με την βαλβίδα ελέγχου ροής. Η οδοντιατρική καρέκλα, η αναρρόφηση που έχει, είτε η απλή είτε η χειρουργική, το scavenger system συνδέεται σε όποια θέλετε με τον adapter που έχει. Δεν έχει ροοστάτη. Ροοστάτη έχει άνοιγμα και κλείσιμο. Δεν έχει κάτι να ρυθμίζει το πόσο θα πρέπει, όπως μια σκούπα καθαρισμού που έχουμε στα σπίτια, που έχει και ένα ρυθμιστή. Η βαλβίδα ελέγχου ροής, το vacuum control block, στην ουσία ρυθμίζει το πόσο θέλουμε να είναι η αναρρόφησή μας. Το ιδανικότερο είναι να είναι στη μέση μπίλια. Δεν είναι ούτε πολύ ούτε χαμηλή. Ούτε μπουκώνει τον ασθενή με το μείγμα αερίου, ούτε κάνει πάρα πολύ απότομη αναρρόφηση, υψηλή αναρρόφηση, οπότε δώρον άδερον να λέμε ότι έχουμε και προσπαθούμε να φέρουμε σε καταστολή τον ασθενή μας. Ένα σημαντικό για το scavenger system είναι οι κλιβανισμοί. Αν είναι κλιβανιζόμενο, υπάρχουν και μιας χρήσης, αλλά ξεκινάτε από μιας χρήσης όπως βλέπετε εδώ και φτάνουμε στους μέγιστους κλιβανισμούς που υπάρχει στην παγκόσμια αγορά, στους μέχρι 500 κύκλους κλιβανισμούς. Όσο μεγαλύτεροι οι κύκλοι κλιβανισμοί, τόσο πιο οικονομικά θα σας βγει στην καθημερινή σας χρήση. Πάντα με οδηγίες του κατασκευαστή για την συντήρηση και τον κλιβανισμό, για τον καθαρισμό, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχει μακροζωία και σίγουρα ποιοτικά υλικά, σιλικόνη, latex free και ό,τι εννοούμε με αυτά. Γιατί και στις μάσκες και στο scavenger system, ιδίως στις μάσκες όμως που θα δούμε τώρα αμέσως, που έρχεται σε επαφή με το δέρμα του ασθενή, θα πρέπει να προσέχουμε και τις αλλεργίες από λάτεξ. Οπότε μιλάμε για σιλικόνη και υψηλής ποιότητας κατασκευές. Λοιπόν, διπλές ειρηνικές μάσκες, κάτι το οποίο θα το ακούμε πλέον. Χαίρομαι που αρχίζω και το βλέπω και σε διάφορες διαφημίσεις στην αγορά. Μου ήρθε και εμένα ένα email πρόσφατα για να αγοράσω διπλές ειρηνικές μάσκες λόγω Black Friday και χάρηκα πάρα πολύ που το είδα. Απλά αυτά που είδα δεν ήταν διπλές ειρηνικές μάσκες, όπως ξέρω εγώ. Ήταν ένα μειονέκτημα σε αυτό. Η διπλή ειρηνική μάσκα έχει να κάνει ότι, θα δούμε και ένα βίντεο στη συνέχεια, έχει να κάνει ότι είναι η μία μέσα στην άλλη, όπως οι μπαμπούσκες κάτι. Να το κάνουμε και λίγο έτσι πιο αστείο. Είναι μία μικρογραφία της εξωτερικής ή εσωτερική, η οποία κουμπώνει και τι γίνεται. Στην εσωτερική μάσκα έρχεται το εισπνεόμενο αέριο. Από την εξεχωριστή είσοδο του scavenger system, όπως λέμε, έρχεται στην εσωτερική, εισπνέοντας. Εκπνέοντας ο ασθενής, ναι. Ένα σημαντικό το οποίο είναι πιο πολύ για τα πρωτοξίδια του αζότου, αυτά άμα μιλήσουμε, σε δεύτερη φάση, σε ένα δεύτερο web, που μπορεί να χρειαστεί σε ένα τρίτο έτσι για να ολοκληρώνουμε. Εγώ είμαι πάντα στη διάθεσή σας, το είπαμε και στην αρχή. Όπως θα δούμε, για τη σωστή καταστολή θα πρέπει να είναι συνειδητοποιημένος είτε μικρός είτε ενήλικας ο ασθενής μας ότι πρέπει να εισπνέει και να εκπνέει από τη μύτη. Οπότε η εισπνοή και η εκπνοή γίνεται από τη μύτη. Δεν μπορεί να μιλάει την ώρα, ούτε να κάθεται να του πιάσουμε κουβέντα, ούτε να εκπνέει από το στόμα, γιατί όλα αυτά το αέριο θα βγαίνει στον χώρο εργασίας. Οπότε με την εκπνοή από την διπλή ειρηνική μάσκα, ανοίγοντας η βαλβίδα που έχει η πρώτη, η εσωτερική, βγαίνουν τα μικροσωματίδια και ο εκπνεόμενος αέρας στην εξωτερική. Αυτομάτως γίνεται το vacuum στο ξεχωριστό διάδρομο που έχει το δεύτερο σωλήνα, το scavenger system, και φεύγει μέσω της οδοντιατρικής αναρρόφησης. Εδώ βλέπουμε διάφορες στο εμπόριο που υπάρχουν διπλές ειρηνικές μάσκες. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, εγώ ξέρω ότι είναι στην ουσία παγκοσμίως 3 με 4 αν έχει προλάβει και έχει δημιουργήσει και έχει πάρει την έγκριση και 1 τέταρτη παγκοσμίως.
Οπότε δεν έχουμε να μπερδευτούμε σε διπλή ειρηνική μάσκα. Θα δούμε πιο κάτω, θα σας δείξω λίγο τη λειτουργία αυτή τη στιγμή σε βίντεο. Και θα το σχολιάσουμε κιόλας σε λίγο. Όπως είδαμε στην εικόνα, τα μικροσωματίδια να βγαίνουν από την εσωτερική μάσκα στην εξωτερική και αυτομάτως το διπλό σύστημα scavenger system με τη διπλή ειρηνική μάσκα να μην επιτρέπει καν να γίνεται, θα ξαναέρθω στην προηγούμενη, η απώλεια που μπορεί να έχει, βλέπετε σε αυτό εδώ το σημείο εσωτερικής με εξωτερικής να υπάρχει διαρροή του εισπνεόμενου αέριου και των μικροσωματιδίων του. Στην ουσία με το διπλό scavenger system και τη διπλή ειρηνική μάσκα αποφεύγεται σε πάρα πολύ άμεσο όπως γίνεται η απομάκρυνση και αποφεύγεται ακόμα και αυτή την μικρολεπτομέρεια από όπου μπορεί να έχουμε, το ξαναβλέπουμε άλλη μία, θα το κόψω κιόλας, δεν θα το αφήσω να παίξει ολόκληρο, απλά με τα μικροσωματίδια να δούμε εκείνα τα δευτερόλεπτα. Εδώ, πάμε σε λίγο εδώ, εδώ έχει να κάνει στις διπλές ειρηνικές μάσκες, ίσως σας κουράζω, πάω μπρος πίσω, αλλά όντως, εδώ έχει να κάνει και με το προφίλ. Όπως θα δείτε, εδώ πρώτα απ' όλα δεν είναι διάφανη. Δεν προτείνουμε τέτοια μάσκα, δεν προτιμάμε τέτοια μάσκα, γιατί δεν έχουμε τον έλεγχο το πώς λειτουργεί η μεμβράνη που υπάρχει στην εσωτερική και πώς διαχειρίζεται την αναπνοή, πώς δεν βλέπουμε τη διαχείριση της αναπνοής στον ασθενή μας. Οπότε θέλουμε σίγουρα να δουλεύουμε με κάτι ευδιάκριτο εσωτερικά, να είναι καθαρή σιλικόνη, διάφανη, να μπορούμε να ελέγχουμε τη μεμβράνη, γιατί με τις εκπαιδεύσεις θα δείτε ή όσοι είστε εκπαιδευμένοι θα ξέρετε ότι πάρα πολύ σημαντικό είναι με μία ματιά σε 2-3 σημεία ταυτόχρονα όπως δουλεύουμε να μπορούμε να ελέγχουμε, να βλέπουμε τη βαλβίδα ροής, αν είναι στο σωστό σημείο η μπύλια, οπότε έχουμε αυτομάτως τη ροή που πρέπει, να ελέγχουμε τη διαχείριση της αναπνοής του ασθενή, που είναι πολύ σημαντικό να το βλέπουμε, και έχει να κάνει η απομάκρυση με το κατά πόσο υπάρχει χώρο στην εσωτερική με την εξωτερική. Με τη μείωση του χώρου από την εσωτερική στην εξωτερική, έχουμε αμέσως πιο εύκολη την απομάκρυση των μικροσωματιδίων που θέλουμε να πετύχουμε. Το βίντεο το είδαμε, όχι, προχωράμε. Διάφορες ειρηνικές μάσκες, προσωπίδες, κουκούλες, μύτης και συστήματα οξυγόνου που υπάρχουν στο εμπόριο. Εδώ έχουμε πάρει διάφορες φωτογραφίες από το ίντερνετ, στην πάνω σειρά, στην κάτω σειρά έχουμε πάρει και διάφορες που υπάρχουν στο εμπόριο. Εδώ βλέπουμε από το ίντερνετ για την οδοντιατρική, είναι η διπλή ειρηνική μάσκα. Βλέπουμε το σύστημα των σωληνών διπλό. Εδώ δυστυχώς δεν είναι εντελώς διάφανη για να μπορείτε να ελέγχετε. Αυτή βρήκαμε, αυτή πήραμε, δεν θέλαμε να βάλουμε δικιά μας.
Εδώ βλέπουμε στο ίντερνετ την παρουσιάζουν σε Ινστιτούτα Αισθητικής που έχει να κάνει. Αυτό μου θυμίζει και τις μάσκες οξυγόνου έτσι κι αλλιώς που είναι για να αναπνέουν για να βοηθούνται. Ιατρική έχουμε να κάνουμε στους γυναικολόγους έτσι κι αλλιώς. Αγγλία, Γερμανία, αλλά πιο πολύ Αγγλία, η φυσιολογική τοκετή γίνονται με πρωτοξείδιο του αζότου και οξυγόνου, αγχόληση στη γυναίκα που θα γεννήσει. Εδώ έχουμε να κάνουμε με την υπνική άπνοια και τα συστήματα πώς είναι και πώς κουμπώνουν στο κεφάλι μας για τη μάσκα οξυγόνου που χρειάζεται στον ύπνο. Κάτω υπάρχουν διάφορες του εμπορίου, κρίνετε μόνοι σας. Εδώ είναι μία η οποία αν την ψάξετε στο ίντερνετ θα δείτε ότι υπάρχουν, λέγονται κουκούλες μύτης, δεν είναι διπλή, όσο και να μας φαίνονται είναι πάρα πολύ εύκολο όταν δεν γνωρίζουμε να καθοδηγηθούμε και να αγοράσουμε κάτι το οποίο θα το πληρώσουμε δεύτερη και τρίτη φορά μετά, όπως έχει συμβεί ήδη τον τελευταίο χρόνο και σε συστήματα scavenger system και σε μάσκες εκ των υστέρων πρέπει να ξανααγοράζουν ξανά. Είναι πολύ εμφανέστατα ό,τι βρείτε στο ίντερνετ, θέλει ένα καλό ψάξιμο. Εγώ προσωπικά είμαι στη διάθεσή σας για ό,τι απορία έχετε πέρα και από το σημερινό και μέσω, συγγνώμη κολλάει το λέιζερ, και όποτε θέλετε στη διάθεσή σας να βρείτε τα στοιχεία μου και να επικοινωνήσετε ό,τι απορία έχετε. Πολύ σημαντικό να είναι τα αναλώσιμα, οι μάσκες, το σύστημα που θα χρησιμοποιήσετε για καθαρή χρήση πρωτοξίδιου του αζότου. Είναι πολύ σημαντικό γιατί στο εμπόριο θα βρείτε πάρα πολλά και στο βωμό του κέρδους είναι πολύ άσχημο να εκτεθούμε κάποια στιγμή. Σε περίπτωση που δεν θα επιλέξετε τις διπλές δρυνικές μάσκες, για να γελάσουμε και λίγο, ίσως είναι όντως, τη βρήκα στο ίντερνετ και αυτή η καλύτερη λύση, αν δεν επιλέξετε για διπλές δρυνικές μάσκες και σίγουρα η πιο οικονομική από την αγορά ενός μείκτη με λάθος προϊόντα χρήσης. Είναι... Διπλές δρυνικές μάσκες θα βρείτε κλιβανιζόμενες και μίας χρήσης ή ατομικές. Οι μίας χρήσης υπάρχουν σε διάφορα αρώματα στο εμπόριο και χωρίς άρωμα, πολλή ποικιλία για όλα τα γούστα. Εδώ βλέπετε είναι πάρτι η εταιρεία η Baltus ότι έχει κατασκευάσει για τους πελάτες της. Σίγουρα όμως θα επιλέξετε χωρίς λάτεξ, γιατί έχουμε να κάνουμε με αλλεργίες. Πάρα πολύ σημαντικό. Τα περισσότερα και αρκετές είναι σε δύο μεγέθη ενηλίκων και παιδική που λέμε το adult ή παιδο που διαφημίζουμε τις δικές μας. Το είδα και προσφάτως και σε άλλους και χαίρομαι που αρχίζουν και μπαίνουν στις διαφημίσεις. Στις κλιβανιζόμενες σημαντικό περισσότεροι κύκλοι για να μην πάνε άδικα τα χρήματά σας και να μην αγοράζετε και ξαναγοράζετε και ξαναγοράζετε. Θα βρείτε στην αγορά από μίας χρήσης, στις οποίες εμείς αναφερόμαστε και ατομικές, γιατί μπορείτε να κάνετε ένα ραντεβού με ένα ασθενή με την ίδια τη μάσκα. Είναι δικιά του. Είναι ατομική. Μπορεί να ξανάρθει στο ραντεβού τη δεύτερη, τρίτη, 24ωρο, οπότε θα το έχετε με τη δικιά του μάσκα και στο τέλος να την κρατήσει και για δώρο. Αυτό μειώνει το έξοδο κόστος του ραντεβού το δικό σας. Αν διαλέξετε μία που έχει μέχρι 500 κύκλους κλιβανισμού, υπολογισμένα εμείς που το έχουμε κάνει, είναι γύρω στα 0,90 cent το ραντεβού σε μάσκα. Στις μίας χρήσης ατομικές, ξαναλέω το προτείνω γιατί πάντα το λέω, σε όλες τις παρουσιάσεις μου έλεγα η μίας χρήσης, ναι την πετάς μεν, αλλά μπορεί να την κάνεις ατομική. Αναλόγως και το υλικό, αναλόγως και τη μάσκα που είναι. Η μίας χρήσης στο εμπόριο σίγουρα κοστίζει πιο ακριβά. Θα τη βρείτε να κυμαίνεται από 7 με 8 ευρώ μέχρι 15. Αναλόγως άμα την αγοράσετε και χωρίς προσφορά. Το 15 μπορεί να ακούγεται τρομακτικό, αλλά ναι, έτσι είναι. Γιατί σε κάποιοι που δεν θα βρούνε, ως συνήθως όλες οι εταιρείες κοιτάνε και κάνουν προσφορές για να μπορούν να είναι αυτό πολύ πιο προσιτό στους πελάτες τους. Οπότε μην αγχώνεστε ούτε και γι' αυτό. Ο κύκλος λειτουργίας του συστήματος εξοπλισμού. Αν κρατήσετε αυτή την εικόνα στο μυαλό σας, έχετε αποτυπώσει ό,τι έχουμε πει μέχρι τώρα από την άποψη σε ένα σύστημα. Βασικό τα αέρια μειωτήρες πιέσεως που συνδέονται και τα συνδετικά. Οι φιάλες πρώτα απ' όλα και όλα τα συνδετικά που μπαίνουν πάνω στις φιάλες. Ο μίκτης του πρωτοξίδιου του αζότου με οξυγόνο, αναπνευστικός σάκος, παροχή αερίων μέσω της μάσκας το οποίο έρχεται με το scavenger system
Και είναι η σειρά που βλέπετε που λειτουργούν. Όσο έρχεται το αέριο από το μίκτη στον αναπνευστικό σάκο μέσω του scavenger system και της μάσκας, συνεχίζει στην αναρρόφηση μέσω του καθαριστή scavenger system, βαλβίδα ελέγχου κενού και αναρρόφησης και βγαίνει από το σύστημα της αναρρόφησης οδοντιατρικής καρέκλας, οδηγείται έξω εκτός ιατρείου για να είστε ασφαλείς. Παλμικά οξύμετρα απειδηνωτές. Στον έξτρα εξοπλισμό του ιατρείου για τη χρήση του πρωτοξείδου του αζότου είναι απαραίτητος ο εξωτερικός απειδηνωτής, το παλμικό οξύμετρο, και αν θυμάμαι καλά και στο νομό είναι και το πιεσόμετρο, το οποίο θα το δούμε πιο κάτω, και η πιστοποίηση σε κάρπα ILS. Αμέσως επόμενη διαφάνεια έχουμε την νομοθεσία. Ό,τι θέλετε ξαναβλέπουμε στο τέλος, γιατί είπα εγώ μισή ώρα με 40 λεπτά, ήδη έχω φύγει το χρόνο, αλλά άξιζε πιστεύω. Στις 4 Ιουνίου το 2024 δημοσιεύθηκαν οι όροι, προϋποθέσεις και προδιαγραφές για τη χορήγηση του πρωτοξείδου του αζότου στα οδοντιατρία και πολυοδοντιατρία. 1,5 χρόνο σχεδόν μετά από την πρώτη δημοσίευση, η οποία ήταν στις 8 Απριλίου του 2023, ανοίγοντας πλέον την παροχή μιας μοναδικής υπηρεσίας, προσωπικά απαραίτητη θα έλεγα για τη δική σας επαγγελματική δραστηριότητα, και στα παιδιά και στους ενήλικες. Τα είπαμε και στην αρχή. Συνεχίζουμε. Θα αναφέρουμε κάποια βασικά άρθρα που έχω ξεχωρίσει με όλα αυτά που έχω πει, τα οποία υπάρχουν στην νομοθεσία. Η νομοθεσία είναι λογικά στη διάθεσή σας, κάποιοι τις έχετε, αν δεν έχετε μπορούμε να συνεννοηθούμε πώς μπορείτε να την αποκτήσετε μέσω της ΑΚΟ, μέσω του Dental Tough Tough, της ομάδας. Θα αναφέρουμε οπότε κάποια βασικά άρθρα και παραγράφους προς τη χρήση και ξεκινάμε με... Δεν θα διαβάζω άρθρο 2 παράγραφο όπως τα έχω πάρει και τα έχω κάνει copy-paste εγώ για να μην σας κουράζω. Θα αναφέρω χρήση πρωτοξείδου του αζότου, οδοντιατρική 4 χεριών. Η χρήση γίνεται οπωσδήποτε παρουσία βοηθητικού προσωπικού κατάλληλα εκπαιδευμένου στην παρακολούθηση της καταστολής και στην άμεση υποστήριξη ζωής, ILS. Και το βοηθητικό προσωπικό σας, όσοι έχετε, θα πρέπει να έχει πάει και να έχει κάνει το ILS και να έχει πιστοποιηθεί. Απαραίτητη είναι η χρήση διπλής μάσκας κατάλληλου μεγέθους στη μύτη του ασθενή. Η διπλή ειρηνική μάσκα που αναφέρουμε εμείς. Η διπλή ειρηνική μάσκα από το 2012 που έχει το Συμβούλιο Ευρωπαίων Οδοντιάτρων που ψήφισε για την οδοντιατρική καταστολή με πρωτοξείδου του αζότου, αμέσως στα πρώτα χρόνια, το 2013 με 2014, υπάρχουν στην Ευρώπη από ομάδες εργασίας για τη σύσταση στην ειδικότητά σας. Δυστυχώς ναι, δεν το έχω βάλει στη συγκεκριμένη παρουσίαση και συγγνώμη για αν το διαβάζατε κιόλας. Άρθρο 3, παράγραφος 1, είπα να μην τα πω, εγώ τα λέω. Έχουμε αναρρόφηση, παλμικό οξύμετρο, πιεσόμετρο, αυτόματος εξωτερικός απειδηνωτής, τροχήλατη συσκευή μίξη αερίων, αποτελούμενη απαραίτητος από μίκτη αναπνευστικό σάκο, αναπνευστικό σωλήνα, συνδετικά και διάταξη ασφαλούς λειτουργίας. Και ότι τα είδη του, όπου έχω τελίτσες, υπάρχουν διάφορα εκεί που γράφει το άρθρο. Εγώ κράτησα κάποια πράγματα όπως προαναφέραμε για να δείτε ότι όλα αυτά υπάρχουν και στον νόμο που σας έδειξα. Τα είδη του ιατροτεχνολογικού εξοπλισμού θα πρέπει να ελέγχονται και να συντηρούνται σύμφωνα με τις οδηγίες του κατασκευαστή από κατάλληλα εκπαιδευμένα άτομα με σχετική πιστοποίηση. Επιπρόσθετα του ιατροτεχνολογικού εξοπλισμού απαιτούνται φιάλι οξυγόνου και φιάλι πρωτοξείδου του αζότου, σύμφωνα με τους κανόνες κτήσης και χρήσης των ιατρικών αερίων. Πολύ σημαντικό για την νομοθεσία χρήσης και κτήσης των ιατρικών αερίων. Ερχόμαστε στο πιστοποιητικό καταλληλότητας για τη χρήση του πρωτοξείδου του αζότου στο οδοντιατρίο. Εδώ απαιτείται η υποβολή αίτησης μπλα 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 και η κατάθεση των κάτωθι δικαιολογητικών στον οικείο οδοντιατρικό σύλλογο, όπως γράφει η νομοθεσία. Έχουμε αντίγραφο βεβαίωσης άδειας λειτουργίας οδοντιατρίου πολυοδοντιατρίου. Βεβαίωση μηχανικού ότι το οδοντιατρίο διαθέτει φυσικό αερισμό, παράθυρο, όλα αυτά θα τα διαβάσετε και όλα στον νόμο. Αντίγραφα τιμολογίων αγοράς του ιατροτεχνολογικού εξοπλισμού. Εδώ τώρα είναι ότι αναρρόφηση δεν απαιτείται, γιατί σε κάποιες ειδικότητες ιατρικές υπάρχει έξτρα αναρρόφηση. Είστε τυχεροί που την έχετε στην οδοντιατρική καρέκλα. Αλλά εδώ, με όλα αυτά τα πιστοποιητικά που πρέπει να βάλετε και του εξωτερικού απειδηνωτή και τροχήλα της συσκευή μίξη αερίων, τιμολόγια,
καλώς ή κακώς εσείς μπαίνετε στην πρώτη φάση στην αγορά και θα πρέπει να δείτε προς τα που θα πάρετε πρώτα απ' όλα συσκευή και τι συσκευές θα έχετε. Είναι δυστυχώς, καλώς ή ευτυχώς για σας, για μας, το πρώτο που θα πρέπει να δείτε και να κατασταλάξετε, γιατί είναι ένα από τα πρώτα, από τα αρχικά έγγραφα που θα πρέπει να πάτε και να καταθέσετε όταν είναι. Αντίγραφο πιστοποίηση εκπαίδευση οδοντιάτρου σε ILS. Άλλο ένα που θα πρέπει να έχετε κάνει, και αντίγραφο πιστοποιητικό παρακολούθησης των 12 ωρών θεωρητικών σεμιναρίων του βοηθητικού προσωπικού. Αυτό έχει να κάνει με το πιστοποιητικό καταλληλότητας για το χώρο. Και αντίγραφο πιστοποίησης εκπαίδευσης του βοηθητικού προσωπικού σε ILS, όπως είπαμε. Όλα αυτά έχουν να κάνουν με το χώρο. Την καταστολή τη χορηγεί αποκλειστικά ο οδοντίατρος που έχει λάβει εκπαίδευση στη χρήση πρωτοξείδου του αζότου και εκπαίδευση στην άμεση υποστήριξη ζωής. Σε ILS, ξαναλέω, η εκπαίδευση χρήση πρωτοξείδου του αζότου είναι διαδικασία επαγγελματικής επιμόρφωσης κατάρτισης των οδοντιάτρων και ανατίθεται αρχικά σε οδοντιατρικές σχολές, στα δημόσια νοσηλευτικά ιδρύματα και στην Ελληνική Οδοντιατρική Ομοσπονδία. Επικουρούμενη από το ΙΕΘΕ, το οποίο γνωμοδοτεί όλα αυτά, πιστοποιεί φορείς. Όλα αυτά είναι αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη. Παράγραφος 6 έχει τη βεβαίωση κατάρτιση του οδοντιάτρου για τη χρήση πρωτοξείδου του αζότου που εκδίδεται από την Ελληνική Οδοντιατρική Ομοσπονδία και έχει ισχύει 5 χρόνια, και όλα αυτά είναι σε εξέλιξη και θα δουν τις ανανεώσεις. Τώρα, η αναγνώριση της κατάρτισης των οδοντιάτρων που έχουν ήδη εκπαιδευτεί στο εξωτερικό και αυτών που στο μέλλον θα εκπαιδεύονται στο εξωτερικό στη χρήση πρωτοξείδου του αζότου γίνεται από την Ελληνική Οδοντιατρική Ομοσπονδία. Και όπως είπαμε, στο 8 επαναλαμβάνουμε, γιατί είναι όντως σημαντικό, από την εκπαίδευση στη χρήση θέλουμε και το ILS και του βοηθητικού προσωπικού. Και όλα αυτά από πιστοποιημένους φορείς. Εκτός αν κατέχετε κάποιο στο πτυχίο σας σε μετεκπαίδευση που έχει γίνει έτσι κι αλλιώς έχετε στην ουσία πιστοποιηθεί με βάση το πτυχίο σας, όπως κάποιες ειδικότητες, οι παιδοδοντίατροι μπορεί να έχουν τη χρήση στο πτυχίο ή και κάποιες άλλες ειδικότητες. Όλα αυτά τα γράφει η νομοθεσία. Με μία ματιά για τη χρήση του πρωτοξείδου του αζότου και την νομοθεσία που είδαμε, έχουμε την πιστοποίηση χώρου, βεβαίωση μηχανικού, άδειες λειτουργίας, επιλογή εξοπλισμού, τιμολόγια αγορών, κατάθεση φακέλου και πιστοποίηση οδοντιατρίου ή πολυδοντιατρίου και πιστοποίηση του χρήστη, οδοντιάτρου και βοηθού από τις βεβαιώσεις από των φορέων που έχουν πιστοποιηθεί ή από το πτυχίο τους που έχουν. Όλο αυτό εδώ κάπου τελειώνει από μένα. Είμαι στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Προσπάθησα να το κάνω όσο πιο γρήγορα μπορώ, αλλά μίλησα λίγο περισσότερο. Εγώ θα σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας. Σημαντικό αυτό το τελευταίο για εσάς και για μένα θα έλεγα, γιατί ακολουθώντας μας θα δείτε διάφορες δράσεις και διάφορα πράγματα που πάντα ενημερώνουμε. Έχουμε τώρα κοντά 1,5 χρόνο που ενημερώνουμε συνέχεια για όλα αυτά που λέμε σήμερα, για όλα αυτά που θα ερχόντουσαν, και πάντα λέμε τα καλύτερα έρχονται, μείνετε συντονισμένοι. Είμαι στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Αν έχετε γράψει να τις δούμε, να μιλήσουμε. Δεν ξέρω αν ανοίξουμε μικρόφωνα, δεν... Και οι υπόλοιποι. Εδώ είμαστε. Μιλάει ο κύριος Κροκίδης. Δεν ξέρεις πόσο χαρούμενος είμαι που δεν ασχολούμαι με όλα αυτά. Ήταν πάρα πολλά, είναι πάρα πολλά. Σε όλο το σεβασμό. Δηλαδή, το μόνο που ξέρω είναι αυτό της μύτης πάει στη μύτη, ας πούμε, τίποτα άλλο. Η αλήθεια είναι, ρε παιδί μου, ότι είναι αρκετά demanding και η νομοθεσία είναι αρκετά μεγάλη. Ζητάνε πολλά, δυστυχώς. Δεν είναι εύκολο. Ναι, είναι Αναμφίβολα. πάρα πολλά όλα αυτά που έχεις κάποιες γνώσεις. έχουν βάλει, που νομοθετήσανε και έχουν κάνει εν μέρη σωστά. Είναι κάτι που ξεκινάει, θα πρέπει να ξεκινήσει σωστά, ελεγχόμενα, να είναι όλοι τυπικοί, γιατί από διάφορα, αυτό που ξέρω από προσωπική εμπειρία και από δικούς μου γυναικολόγους ως επιτοπλίστων στην Αγγλία, στην Αγγλία πριν κάποια χρόνια έχει γίνει πάρα πολύ, αν μου επιτρέπετε τις εκφράσεις, πάρα πολύ μεγάλη μπάλα με τη διαχείριση, το πώς βάζανε τις μάσκες και τι γινόντουσαν στα νοσοκομεία και στις κλινικές, ιδίως για τις γεννήσεις, από κεντρικά συστήματα, και είχαν πολύ μεγάλο πρόβλημα και οι γιατροί οι οποίοι κάναν τη χρήση στην καταστολή. Όπως και οδοντιατρική, αλλά εκεί είναι λάθος επιλογών, εγώ θα έλεγα λάθος ενημέρωσης. Γι' αυτό είμαστε, για να μπορούμε να ενημερώνουμε, να μπορούμε να... Ό,τι θέλετε απορία και ό,τι χρειάζεστε να μπορούμε να σας το απαντήσουμε.
και ό,τι χρειαστείτε χωρίς φόβο και σε προσωπικό επίπεδο μπορείτε να επικοινωνήσετε με μας. Κάποια ερώτηση, κάτι? Κοίταξε, ερωτήσεις δεν έχουμε. Όντως, στο Ελλαδιστάν, το πρωτοξίδιο του αζότου, όλα αυτά τα πράγματα που ήταν απαγορευμένο, κάπως υπήρχε. Σαν τα ρεμπέτικα ένα Ισχύει, πράγμα. ισχύει. Ήταν Εντάξει. απαγορευμένα μεν, αλλά λειτουργούσαν δε. Εντάξει, κοίταξε, τώρα οι γκρίζες ζώνες υπάρχουν σε πάρα πολλά κομμάτια. Οπότε εκ των πραγμάτων είναι τέτοιο. Η αλήθεια είναι ότι τώρα η νομολογία είναι σωστή. Ρε παιδί μου, είναι βάσιμο να είναι έτσι strict από το γεγονός, έτσι αυστηρή. Το γεγονός ότι προφανώς σιγά σιγά θα χαλάρωση. Άμα ήταν και χαλαρή από την αρχή, θα υπήρχε λίγο δύσκολη χρήση, ρε παιδί μου. Δηλαδή, Είναι και θέμα επικινδυνότητας, εγώ θα έλεγα. Δηλαδή, καλύτερα να είναι λίγο πιο σφιχτό στην αρχή, να μπορούν να είναι όλα τα πράγματα πιο σωστά και σιγά σιγά έτσι θα συνειδητοποιήσουν ότι δεν είναι τόσο μεγάλο όπως ακούγεται. Είναι μια πάρα πολύ καθημερινή απλή χρήση στο εξωτερικό και δεν είναι βλαβερό προς το χρήστη. Δηλαδή πλέον, ακόμα και θυμάμαι και στις πρώτες, αν μου επιτρέπετε, έτσι πήρα το λόγο μόνος μου εγώ. καλά έκανα. Τις πρώτες παρουσιάσεις που είχαμε κάνει και Αθήνα που είχαμε κατέβει, που είχαν έρθει αρκετοί παιδοδοντίατροι, μείνανε έκπληκτοι και πάθανε σοκ. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος μέσα. Αν με ακούει, μπορεί να ανοίξει το μικρόφωνο, να του επιτρέψετε ή να γράψει μήνυμα. Πάθανε σοκ με τους μίκτες πλέον μετά από 20-25 χρόνια, το που έχει φτάσει η τεχνολογία με αυτά που χρησιμοποιούσαν στο εξωτερικό, στα εκπαιδευτικά τους προγράμματα και πώς διαχειριζόντουσαν τότε. Ήταν μεγάλη έκπληξη και αναφέρουμε στους παιδοδοντίατρους γιατί οι παιδοδοντίατροι το έχουν δουλέψει και το έχουν δει και στην εκπαίδευσή τους. Κατά κόρον. Ναι, δηλαδή είναι... Ως επιτοπλίστων αυτοί είναι που το χρησιμοποιούν πάρα πολύ. Κοίταξε, έχω χρησιμοποιήσει, στην Ιταλία έχω χρησιμοποιήσει πρωτοξίδιο άλλες εποχές. Προφανώς ήμουν νέος και γέρασα. Αλλά εντάξει, και σε μένα και σε ασθενή. Η αίσθηση είναι ιδιαίτερη. Έτσι, πολύ, το κεφάλι σου είναι πολύ ελαφρύ, ρε παιδί μου, κατά τη διάρκεια του όσο είναι. Χαλαρώνεις πολύ. Τώρα έχεις να γελάσεις για κάποιο λόγο. Αυτό είναι laughing gas. Ναι, ναι, ναι. Ξέφυγε η δόση. Είναι το αέριο του γέλιου, έτσι. Δεν είναι μέθη. Κάτι άλλο που δεν ανέφερα είναι, γιατί δεν κάναμε τόσο για το πρωτοξίδιο, είναι ότι επειδή μπερδευόμαστε λίγο και με τα συστήματα μέθης και έτσι, δεν είναι μέθη το πρωτοξίδιο του αζότου. Ναι, Η ναι. μέθη και τα sedation που κάνουν και στην Αγγλία και οι οδοντίατροι είναι μέσω ενέσιμου ορού. Όπως η μέθη είναι ο γαστρεντερολόγος που θα κάνει το ενέσιμο ορό και θα δώσει και το αντίδοτο μετά τη γαστροσκόπηση. Είναι το αέριο του γέλιου. Είναι ένα εισπνεώμενο αναισθητικό αέριο το οποίο ελεγχόμενο στην ποσότητα μαζί με οξυγόνο στην ουσία είναι μία αγχόληση. Σε χαλαρώνει και δέχεσαι κάποια πράγματα, έχεις πλήρη συνείδηση. Έτσι κι αλλιώς. Θυμάμαι ένα ιατρείο στην Ιταλία που συνεργαζόμουν, που ο οδοντίατρος το είχε και το χρησιμοποιούσε εκείνος, γιατί είχε πολύ βαρύ πρόγραμμα πάντα για να χαλαρώνει. Οπότε τράβαγε Μια τζούρα. για 2 μυτιές και μετά συνέχιζε. Και είχε πάρα πολύ πλάκα, γιατί του λέω δεν το χρησιμοποιείς ασθενής. Άσε μου, λέει, έχω τελειώσει 2 φίαλες μόνος μου. Είναι κάτι που το έχω ακούσει από πολλούς οδοντιάτρους στις παρουσιάσεις μας ότι αυτό χρειάζεται και στο τέλος της μέρας για εμάς. Ισχύει. Δεν φάση να χαλαρώνουμε. Δεν μπορώ να διαφωνήσω. Δηλαδή είναι πάρα πολύ βάσιμο αυτό. Θα απογειώσει τις πωλήσεις. Είναι αυτό το πρώτο κομμάτι που εγώ στην ουσία αγγίζω και όλα στο θέμα των ενηλίκων, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό που δεν έρχεται και αν έρθουμε είμαστε, προσέξτε τι είπα, τόσο νευρικοί στην καρέκλα που κολλάμε προς τη συλλαντλία, κολλάμε και προς τον νεροχύτη, σιγά σιγά αρχίζουμε να ερχόμαστε προς τη μέση της καρέκλας και δυσκολεύουμε το έργο σας. Σε μετακαλάσω το καθαρισμό δεν μου κάνουν εμένα. Ορίστε. Δεν χρειάζεται. Κάθεσαι. Μια χαρά κάθεσαι. Σιγά. Τίποτα. Δεν ανοίγω το στόμα με τίποτα στην καρέκλα, κάθομαι. Ναι. Εντάξει, εγώ δεν έχω Πάντως- γνώση γι' αυτό. Δηλαδή δεν Πάντως θα όλα το αυτά σου φαίνονται πολύ περίεργα, αλλά μετά αν όποιος πάρει τον εξοπλισμό, φαντάζομαι ότι μετά την πρώτη, δεύτερη, τρίτη, μετά λες, μα καλά, γιατί με μπέρδευε στην αρχή, ήταν πολύ Έτσι, απλά. ναι, Κάνουμε προφανώς. τσακ. Μετά εντάξει, στην αρχή φαίνεται όλα βουνό, αλλά μετά φαίνεται απλά. Όχι, δεν είναι. Είναι πάρα πολύ εύκολη η χρήση του. Έτσι κι αλλιώς όλη η χρήση είναι με ένα κουμπί, είτε ψηφιακό είτε αναλογικό. Ένα κουμπί γυρνάει ο οδοντίατρος για να δώσει τη δοσολογία. Η αυξομοίωση είναι αυτόματη. Όσο ανεβαίνει το πρωτοξίδιο του αζότου,
σε ποσοστό κατεβαίνει το οξυγόνο, είναι αυτόματο. Είναι πολύ εύκολο. Απλά τώρα, μη έχοντας κάποιο οπτικό, κάποιο διαζώσεις, ας πούμε, να δεις ή ένα demo, είναι όντως είναι ένα θέμα. Δεν ξέρω, έχουμε χρόνο. Θέλετε να παίξω ένα-δυο βιντεάκια σε λειτουργία χρήσης? Λειτουργία χρήσης. Θα φτιαχτούμε, θα μπορούσαμε να μερίσουμε. Όχι, όχι, όχι. Είναι να δείτε πώς ανεβαίνει και πώς κατεβαίνει. Αν θέλετε, εγώ μπορώ. Αν δεν ξέρω, Και δεν βέβαια. βλέπω και τον κόσμο εγώ. Και Δεν βέβαια, έχω, και- έχουμε. Είναι ακόμα κόσμος μέσα, μιλάμε μεταξύ μας. Θα λέμε Κάποια μάγκες. ερώτηση, κάποια απορία, δεν ξέρω. Ό,τι. Απορίες και Θανάση, ερωτήσεις δεν έχουμε. Ωραία, να Οπότε- ρωτήσω εγώ κάτι, παιδιά. Μ' ακούτε? Ναι, θα σας ακούμε. Απλά πλησιάζω, δεν κάθομαι σε απόσταση γιατί έχω ένα θέμα με τον ήχο. Ωραία, Πείτε ωραία. μου. Θανάση, να σε ρωτήσω πόση ώρα θα μπορούσε να εισπνέει από αυτό ο ασθενής? Πόση ώρα θα διαρκέσει η θεραπεία σας? Εδώ ξεκινάνε και σε χειρουργία, στοματική χειρουργία στο εξωτερικό. Δηλαδή, Μμ. έχουμε κάποια ποσοστά, το 90% των παιδοδιάτρων Αμερική, η στοματική χειρουργία, η γνωθοχειρουργία ξεκινάνε, έχει μόνιμη παροχή οξυγόνου. Το πρωτοξίδιο πόση του ώρα? αζότου Θα μπορούσε να είναι 4 ώρες, 5? δεν έχει μόνιμη παροχή οξυγόνου, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν δίνεις. Το πρωτοξίδιο του αζότου το χαμηλώνεις. Εφόσον έρθει Χαμηλώνει από μόνο του, όπως στην λες. καταστολή, εφόσον είναι στην καταστολή, έχει μόνιμη παροχή οξυγόνου ταυτόχρονα. Μμ. 4 ώρες δεν πρόκειται να κρατήσει. Δηλαδή, ένα χειρουργείο και χειρουργείο μετά, άμα είναι για 4 ώρες, ξεκινάς με αυτό να αποδεχτεί κάποια πράγματα και κάνεις ένεση στην ουσία. Αλλά δεν έχει πρόβλημα στο χρόνο χρήσης. Α, ωραία. Γιατί έχει μόνιμη παροχή οξυγόνου. Το πρωτοξίδιο του αζότου δεν είναι αυτούσιο, όπως το λέμε, το αέριο του γέλιου, γιατί σε πάρτι, αν δούμε τα καλοκαίρια, π.χ. Ρόδο, Κέρκυρα και στο εξωτερικό που ακούμε, είναι τα μπαλόνια, τα περιβόητα μπαλόνια που κοστίζουν 5 ευρώ και 10 που βλέπουμε στις ειδήσεις, και εκεί πέρα όμως είναι αυτούσιο, είναι η τοξικότητα και έχει να κάνει που καταλήγουν και στο νοσοκομείο. Είναι όπως είδαμε το 17ο-18ο αιώνα στα πάρτι ευπόρων οικογενειών. Πέραν αυτού, νομίζω ότι πώς το λένε, από η οδοντιατρική, στα πρώτα της βήματα, τέλος πάντων ή ανάμεσα στα πρώτα, το χρησιμοποιούσε το πρωτοξίδιο. Εννοείται, είναι πάνω από 160 χρόνια. Ο πρώτος ήταν οδοντίατρος, αυτός που Έτσι. ανακάλυψε. Έτσι. Εδώ και 160. Είναι από τα καλύτερα μελετημένα αέρια. Έχει να κάνει στο εξωτερικό, είναι κατά κόρον παιδοδοντίατρη από τη στιγμή που το χρησιμοποιούμε στα παιδιά μας. Έλαντε. Βέβαια από εκπαιδευμένο προσωπικό πάντα. Εντάξει. Πρέπει να έχεις την εκπαίδευση και τη γνώση. Το να το λειτουργήσεις είναι πάρα πολύ εύκολο μετά από τις πρώτες 1, 2, 3 χρήσεις μέχρι την πρώτη εβδομάδα. Είναι ένα παιχνιδάκι με τους εξοπλισμούς όπως έχουν φτιαχτεί έως σήμερα και καινούριες, δηλαδή νέες τεχνολογίες, όλα αυτά. Δεν είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Απλά χρειάζεται έναν καλό συντονισμό αρχικά σε κάτι που είναι άγνωστο για όσους βάλουν αυτή την υπηρεσία. Είναι Εντάξει. εδώ και 160 χρόνια και ο πρώτος ήταν οδοντίατρος. Να σε ρωτήσω, γενικώς οι οδοντίατροι, Λίγο πιο δυνατά, αν μπορείτε, και 1000 συγγνώμη, κάτι έχει γίνει με τον ήχο και δεν μπορούσα να το οκ, διορθώσω. το φέρνω πολύ κοντά στο στόμα μου. Τέλεια. Σε περίπτωση που χρησιμοποιήσεις το πρωτοξίδιο, δηλαδή αυτή την, πώς το λένε, χρεώνεις περισσότερο. Εννοείται, είναι ένα κέρδος. Στο εξωτερικό αυτές τα slides, γι' αυτό λέγαμε στην αρχή τον κύριο Σαββιδάκη και τον κύριο Κροκίδη ότι ένα δεύτερο θα πρέπει να επιβληθεί, γιατί εκεί μπορούμε να έχουμε και τα slides με τις χρεώσεις του εξωτερικού. Στους ενήλικες ξεκινάει από 70 μέχρι 100 ευρώ. Η χρήση μόνο του πρωτοξιδίου. Ναι, το ραντεβού. Η χρήση του πρωτοξιδίου μόνο. Για το Χωρίς πρωτοξίδιο. την θεραπεία, ας πούμε. Όχι, είναι κάτι άλλο. Στη Γερμανία και στο Βέλγιο είναι 70 ευρώ ενήλικα στο μισάωρο. Τα παιδιά είναι στο 50 ευρώ, 49 με 50 ευρώ, 49 για να ακούγεται καλύτερα, μην ακούγεται 50 εγώ πιστεύω. Ναι, όπως πάντα όλοι είμαστε στο 99. Ναι, Ό,τι βλέπουμε στη ζωή μας 0,9. τριγύρω, που έχει τιμές. Ναι, έχει να κάνει με το παιδί, είναι ολόκληρο το ραντεβού, έτσι κι αλλιώς. Βέβαια. Έτσι το χρησιμοποιούν στο εξωτερικό, για Γερμανία και Βέλγιο που έχω άμεση επαφή. Ο ενήλικας, ναι, και αναλόγως την ώρα, είναι το μισάωρο.
Ναι, κατανοώ τις τιμές αυτές που ακούτε για το εξωτερικό, ότι εδώ θα είναι χαμηλότερες. Εκεί έχει να κάνει με τα αναλώσιμα και τη χρήση. Οι φιάλες, το αέριο, μία φιάλη δεκάλιτρη οξυγόνου, από τη στιγμή που υπάρχει ενδιαφέρον για τη χρέωση, μία φιάλη δεκάλιτρη οξυγόνου σου βγάζει 8 ώρες συνεχόμενη εργασίας. Στη μία φιάλη δεκάλιτρη οξυγόνου, και μιλάω για δεκάλιτρες και είμαι τόσο κάθετος για δεκάλιτρη, είναι κάτι που έχουν τα δικά μας συστήματα έτσι κι αλλιώς, και το οποίο μετά από μελέτη και κατασκευή τροχήλατες με μονάδες οι καινούργιες της Baltus Sensation να χωράνε δεκάλιτροι και να είναι οι πιο εργονομικές για το χώρο και οι πιο στενές σε όγκο, έχει αποδείξει ότι είναι πιο οικονομικά. Δηλαδή είναι καλύτερα η δεκάλιτρη με την πεντάλιτρη, έχει ίδια τιμή αγοράς στην αγορά. Είτε πεντάλιτρη αγοράσεις με πρωτοξείδιο του αζότου ή δεκάλιτρη, είναι η ίδια τιμή σχεδόν. Και μπορεί να έχει και μπορεί να είναι και λίγο πιο ακριβή η πεντάλιτρη και η τρίλιτρη, λόγω της ιδιαιτερότητας του μεγέθους. Επειδή οι δεκάλιτρες είναι πιο κινήσιμες, είναι λίγο πιο χαμηλή η τιμή τους. Μην φανταστείτε όμως, δηλαδή δεν μιλάμε για πολύ πάνω από 10, 15, 20 ευρώ. Το μηχάνημα μπορεί να παίρνει και τις 2, 3. Ορίστε. Το μηχάνημα μπορεί Αν να διαλέξετε τροχήλατη μονάδα ντουλάπι, που τα λέω εγώ, μία τροχήλατη μονάδα που παίρνει εσωτερικά, μπορείτε να πάρετε και πεντάλιτρη, αλλά δεν έχει νόημα. Θα χρειαστείτε τις τετραπλάσιες φιάλες για να καλύψετε την ώρα εργασίας που θα σας δώσουν 2 δεκάλιτρες πρωτοξείδιο του αζότου. Γιατί μην ξεχνάμε ότι στην αγορά του εξοπλισμού έχει να κάνει και η φιάλιση των αερίων μετά που θα πρέπει να προμηθευτείτε, όπου εκεί θα πρέπει να έχετε ένα backup. Δεν είναι το περίπτερο στη γειτονιά, στη γωνία που θα σας έχει μόλις τελειώσει το αέριο. Αυτό που προτείνουμε εμείς και λέμε στους δικούς μας πελάτες, όταν φτάνουν στην αγορά, υπάρχει μίσθωση και αγορά γενικά στο εμπόριο έξω, όταν φτάνουν στην αγορά, εγώ προσωπικά όπου και να είναι, τους λέω, καλό θα είναι να πάρεις 2 δεκάλιτρες πρωτοξείδιο του αζότου, να έχεις και το backup του πρωτοξίδιου, γιατί όταν θα δώσεις για αναπλήρωση τη μία φιάλη σου, στη βδομάδα, στις 2 εβδομάδες, αναλόγως στη χρήση σου. Όταν θα δώσεις για αναπλήρωση, δεν πρέπει να έχεις άλλη μία στο ιατρείο σου μέχρι να στη φέρουν. Δεν πάει στη γωνία, τη γεμίζει και τη φέρνει. Στην ουσία θα στη φέρει μέσα σε 4-5 ημέρες εργάσιμες. Γιατί θα τη στείλει και αυτό στο εργοστάσιο ή εκεί που τη γεμίζει. Άρα χρειάζεσαι μία backup πρωτοξείδιο του αζότου και χρειάζεσαι και backup οξυγόνου. Για κάθε πρωτοξείδιο του αζότου θες για χρήση 2 οξυγόνου. Ούτε αυτή θα την έχεις σαν να πηγαίνεις στη γωνία να τη γεμίζεις. Οπότε είναι ένα μεγάλη κουβέντα και αυτό, γιατί πάρα πολύ εύκολα και πάρα πολύ ωραία μας λένε και μας δείχνουν πολύ ωραία τους εξοπλισμούς και τις φιάλες που χωράνε πάνω. Απλά όπως είπα στην αρχή, οι φιάλες, όπως έδειξα την τροχήλατη κρεμάστρα που αναφέρομαι εγώ, που την έχουμε και η εταιρεία την έχει, δεν την εισάγουν από την αλήθεια, γιατί το θεωρώ άσκοπο να πληρώσετε τα λεφτά σας για περισσότερες φιάλες που πρέπει να έχετε ή να τις έχω πάνω κρεμασμένες, από το να πάρετε κάτι καλύτερο για το ιατρείο σας. Όπου εκεί χρειάζεστε τετραπλάσιες. Γιατί οι 2 που είναι πάνω συν 2 οξυγόνου, θες άλλες 2 οξυγόνου, τις οποίες δεν χωράνε πάνω. Πρέπει να τις έχεις backup για να τελειώσει το πρωτοξίδιο. Και όταν τελειώσει, θες άλλες τόσες σε μικρές να έχεις κάπου στην αποθήκη σου. Όπως... Καλά, εντάξει. Άσε τώρα να αρχίσουμε με μία. Θα σκουράζω, ναι, αρχίστε να δουλεύετε. Όχι, βέβαια, Θα σκουράζω, εννοείται. όχι, πρέπει να είμαστε όμως ειλικρινείς και θα πρέπει να ξέρουμε τι έχουμε μπροστά, γιατί με έχουν πάρει τηλέφωνο και μου λένε πρέπει να μου φέρεις τις μάσκες σου. Ναι, λέω να τις φέρω. Το καλό που έχει η δικιά μας η εταιρεία η κατασκευαστική είναι ότι έχει φτιάξει και έχει διαμορφώσει τα αναλώσιμά της να μπορούν να κουμπώσουν πάνω σε οποιοδήποτε μείκτη παγκοσμίως. Είναι αυτό που ανέφερα στην αρχή και δεν ξέρω αν ήταν κουραστικό, ότι έχει εξαλείψει προβλήματα στην παγκόσμια αγορά, γιατί γνωρίζοντας το αντικείμενο των ιατρικών αερίων και των συστημάτων, ήξερε πού ήταν τα προβλήματα. Και η Ωραία. πρώτη, στα Πέρα από πρώτα αυτό, δύο... με συγχωρείς Θανάση που σε διακόπτω. Ναι. Το καταλαβαίνω πάρα πολύ αυτό που λες, αλλά εμείς είμαστε σε πιο basic στάδιο. Δηλαδή, εγώ ήθελα να σε ρωτήσω πώς τους λες στους ασθενείς. Θέλετε να σας κάνω κανονική θεραπεία ή θέλετε να σας χαλαρώσω με το πρωτοξίδιο, οπότε θα κοστίσει τόσο?
Το πώς θα το πει ο καθένας έχει να κάνει. Ο καθένας κρίνει και πράττει με τους ασθενείς που Όχι, απευθύνεται. εγώ θέλω εσένα που έχεις Ωραία, εμπειρία. σαν υπηρεσία εγώ θα το βάζα. Εγώ θα το βάζα σαν υπηρεσία. Και θα πρέπει να γίνει γνωστό σιγά σιγά από όλους τους κύκλους. Και δεν ξέρω, στην πρώτη παρουσίαση που είχαμε κάνει εμείς, είχαμε 31 Οκτωβρίου, είχαμε μέσα και εξέχοντες ακαδημαϊκούς και είχαμε και κάποιους από τα προεδρία σας πανελλαδικά. Δεν χρειάζεται να αναφέρομαι. Που εγώ, η δεύτερη παρουσίαση που είναι τώρα αρχές Δεκέμβρη, το webinar το δικό μας, είναι το δεύτερο μέρος που συνεχίζεται. Όντως εκεί αναφέρομαι το τι θα χρειαστεί, γιατί όπως κάνουμε και προβαίνουμε σε μια διαφήμιση, οι οδοντιατρικοί σύλλογοι, οι εταιρείες, για όλα αυτά θα πρέπει να γίνει και για αυτή την υπηρεσία, γιατί αυτή η υπηρεσία αγγίζει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ανθρώπων, Βέβαια. το οποίο έχει ανάγκη να έρθει στην οδοντιατρική καρέκλα. Και αν θέλουμε να μιλήσουμε για το άγχος, για το στρες, όχι τόσο να κάτσει στον οδοντίατρο, για την καθημερινότητα του ανθρώπου, πόσο πολύ πιο εύκολα θα δεχτεί να έρθει να κάτσει και να κάνει μια θεραπεία για να μην έχουμε τον επαναλαμβανόμενο κύκλο και να πάτε εκ του αποτελέσματος να φτάνουμε σε εξαγωγές και σε άλλα πράγματα και μετά να είναι ένα οικονομικό πάρα πολύ μεγαλύτερο βάρος για οποιονδήποτε να μπει σε μια κατασκευή. Οπότε είναι μια υπηρεσία που χρειάζεται όλος ο κόσμος και όταν μιλάμε για την ιατρική και μιλάμε ότι είναι για τον πόνο και για το άγχος του ασθενή και για το φόβο, είναι μια υπηρεσία που θα την πληρώσει ο άλλος. Και σας υπόσχομαι εγώ, με ανθρώπους που μιλάω, γιατί από τότε που ασχολήθηκα εγώ εδώ και 1,5 χρόνο, ξαφνικά με το πρωτοξίδιο μου λέει, καλά τι κάνεις. Λέω, είναι κάτι το οποίο χρειάζεται και είναι κάτι το οποίο και εγώ το χρειαζόμουν και δεν υπήρχε. Γι' αυτό είπα πριν το εμείς, κρατήστε το. Ναι, δεν κάθομαι εύκολα στην οδοντιατρική καρέκλα τη δικιά σας, του καθενός. Έχω συνεργάτες, έχω κουμπάρους πάρα πολλούς, όπου τους βγάζω την ψυχή κατά τις 9:30-10 η ώρα το βράδυ που πηγαίνω για να μην υπάρχουν άλλοι γιατί ντρέπομαι. Οκ, το κατάλαβα. Πολύ ωραία, μπράβο. Όχι, είναι μια υπηρεσία, ειλικρινά είναι μια υπηρεσία που θα την πληρώσουν γνωστοί και φίλοι μου όταν ακούσανε τι είναι αυτό και άρχισα να λέω δεν κατέβηκα από τον Άρη, αυτό υπάρχει στο εξωτερικό. Μου λέγανε, φίλε, ποιος το έχει. Προσφάτως την προηγούμενη εβδομάδα με πήρε φίλος καλός στη Λάρισα, οδοντίατρος, και μου είπε, υπάρχει στη Λάρισα για περιστατικά να μην τα πάνε σε γενική αναισθησία. Είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα, το Παιδιά, οποίο δεν το αγγίζει συζητάμε. Συγγνώμη, κάποια παρεμβαίνω, συζήτηση. Θανάση, συγγνώμη. Δεν το συζητάμε. Είναι ένα σέρβις παραπάνω. Σίγουρα υπάρχει τεράστιο άγχος στον οδοντίατρο. Δηλαδή, πάρα πολύ. Οι περισσότεροι είναι φοβικοί, όσο και να τους βάζει με το καλό, με το κακό, με οτιδήποτε. Δεν είναι φοβικοί. Κάποιοι θα το επιλέγανε και με έξτρα σέρβις προφανώς και με έξτρα χρέωση. Θα επιλέγανε Εννοείται. να έχουν μια αγχόληση η οποία δεν προβλέπει, πώς το λένε, χημική μέθη. Δηλαδή, δεν προλείπει φαρμακολογική μέθη, γιατί η φαρμακολογική μέθη μετά έχει διαφορετικές διαδικασίες επιστροφής στην πραγματικότητα. Ενώ με το πρωτοξίδιο προφανώς δεν έχεις τέτοιου είδους διαδικασίες και αυτό βολεύει. Να σου βάλω μια ανωτελεία σε κάτι που δεν ανέφερα στο πρωτοξίδιο, γιατί όπως είπα δεν ήταν θέμα του πρωτοξιδίου τόσο. Το πρωτοξίδιο του αζότου αποβάλλεται από τον οργανισμό 10 λεπτά από τη στιγμή που θα σταματήσει η παροχή του. Λοιπόν, εδώ Για τη φαρμακολογική που είπες. Ναι, ο φίλος, ο συμπατριώτης, ένας συμπατριώτης, τέλος πάντων, ο φίλος, ρωτάει κιόλας τι παρενέργειες ή ανεπιθύμητες ενέργειες του αερίου πρέπει να ξέρουμε, που μόλις τις απάντησες. Οπότε... Δεν τις απάντησα. Ακούστε, υπάρχουν κάποιες ασθένειες, έτσι κι αλλιώς είναι. Αν μπείτε πρώτα απ' όλα στην νομοθεσία, μέσα, στα φύλλα, υπάρχουν το ιστορικό που πρέπει να πάρεις από έναν ασθενή πριν το ξεκινήσεις. Το τυπικό. Καλά, θα να συμπέρνουμε ιστορικό ούτως ή άλλως. Ναι, Δηλαδή, προφανώς εκεί όμως υπάρχουν και φυσικά. κάποιες ασθένειες. Δηλαδή και στην εκπαίδευση και έτσι και σε ένα επόμενο κομμάτι μπορούμε να τα αναλύσουμε, να έχουμε τα μειονεκτήματα, μάλλον να έχουμε το όχι τόσο τις παρενέργειες, που προβλέπετε και που δεν προβλέπετε σε ασθενείς. Αλλά το πρωτοξίδιο του αζότου... Υπάρχουν περιπτώσεις στις οποίες δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Αλλά σίγουρα είναι ένα service και ένα, πώς το λένε, μια
επιλογή, την Μια οποία υπηρεσία έξτρα για σας. εξαιρετικά χρήσιμη να υπάρχει για πάρα πολύ μεγάλο πληθυσμό, ο οποίος και πιέζεται να πάει στον οδοντίατρο και όταν πηγαίνει στον οδοντίατρο και, και εκείνος και ο οδοντίατρος περνάνε πάρα πολύ άσχημα και δυστυχώς στο τέλος της ημέρας το 90% των διαδικασιών των οδοντιατρικών πράξεων που προκύπτουν μεταξύ ενός σούπερ αγχώδους ασθενούς και ενός οδοντιάτρου δεν είναι τόσο καλές όσο αν αυτός ο ασθενής ήταν χαλαρός. Αυτό είναι το βασικό. Δηλαδή, αν στο τέλος της ημέρας ήταν μόνο ότι ο ασθενής αγχώθηκε λίγο παραπάνω, οκ, εντάξει, παιδί μου, κάποιες μέρες, δυστυχώς δεν είναι όλες οι μέρες ίδιες, το καταλαβαίνω. Αλλά και η οδοντιατρική πράξη η ίδια δέχεται, πώς το λέει, επιβαρύνεται λόγω αυτής της κατάστασης. Οπότε, Εννοείται, είναι η όπως μια απομάκρυνση καλή που στην οδοντιατρική αναισθησία, της καρέκλα. όπως μια Όχι, εξαιρετικά καλή αναισθησία βαθιά είναι πολύ καλύτερη για μια παρεμβατική πράξη, έτσι, σε σχέση με μια άλλη. Έτσι, ρε παιδί μου, έτσι. Εγώ πώς το λένε, και το πρωτοξίδιο είναι είναι έτσι, Ανδρέα, είναι κέρδος και για τον ασθενή και για τον οδοντίατρο, αλλά και για την οδοντιατρική, γιατί γίνεται καλύτερη οδοντιατρική όταν ο ασθενής είναι χαλαρός κλπ. Αλλά και εμείς, μας κουράζει ο ασθενής πιο πολύ από το ότι είπαμε. μας κουράζει η Εύκολα. ίδια η δουλειά. Περισσότερες λεπτομέρειες, λοιπόν, από ό,τι καταλαβαίνω. Θανάση, ανανεώνουμε το ραντεβού μας. Θα τα ξαναπούμε σίγουρα. Θα Στη επικοινωνήσουμε. διάθεσή σας. Να είστε καλά, το ευχαριστώ 25. πολύ. Δεν Για έχουμε το χρόνο λόγια. σας, για όλα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και σίγουρα θα επανέλθουμε με πολλές απορίες και να μας πεις πολλά παραπάνω πράγματα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ για το χρόνο σας. Να είστε καλά. Καλό βράδυ σε όλους. Είστε Ευχαριστούμε καλοί. πολύ. Καλό σας βράδυ. Γεια σας.